Λοιπόν, αυτό είναι ένα ραβασάκι. Το βρήκαμε κάτω την πόρτα μου. Βέβαια δεν ήταν για μας. Το πήραμε, δεν πειράζει, το μελοποίησαμε. Γαμάτι το κάναμε. Ήταν γαμάτο μόνο του. Είναι γαμάτο μόνο, το κάναμε από την Είναι για τη Σοφία. Για τη Σοφία. Το γράφει και απ' έξω είναι η Σοφία. Την αγαπάμε. Ωραία. Λοιπόν, και 3, 2, 1 και. Κάθε βράδυ στο ύπνο μου δέχεσαι πριγκίπισσα μου. Πριγκίπισσα μου. Μα προτιμώ καλύτερα να έρθεις στην αγκαλιά μου. Πριγκίπισσα μου. Συγγνώμη όμως γιατί μπορεί τη λέξη σ' αγαπώ. Να τη λένε κι άλλοι. Πού την έχουν πιο μεγάλη. Μα αλλιώς τη λένε γάτη κι αλλιώς οι παπαγάλοι. Παπαγάλη. Οι παπαγάλοι. Παπαγάλη. Αλλιώς τη λένε παπαγάλοι. Αλλιώς τη λένε οι παπαγάλοι. Καστοριά.